Εκεί βλέπετε τον Sensei Όντα να βγει κεράκια, να μην έχει πάρει χαμπάρι. Προχωράω σιγά σιγά προς τον Sensei. Κάνοντας βέβαια εντάξει και ένα θόρυβο που έχουν και τα... Τι συμβαίνει? Αν είναι κάποιος στο σκοτάδι να βγει έξω τώρα. Γνωρίζω καράτε. Και εμφανίζομαι σιγά σιγά και του κάνω μια υπόκληση. Οχάιο gozaimasu. Όταν τελευταία φορά σε είχα δει ήταν πριν φύγει ο Σότα που εγώ είχα το χάρισμα. Ξαναγίνεις το χάρισμα, είμαι τελικά εγώ εκλεκτός. Και του κουνάω το κεφάλι στο έτσι, όχι. Πώς ξέρεις εσύ? Ή μήπως εσύ είσαι... Ναι, είσαι αυτός μου από το μέλλον. Ξανακουνάω το κεφάλι μου, όχι. Τι άλλο? Μα καν να φανταστώ τι άλλο μπορεί να συμβαίνει. Είσαι απλά ένα ελάφι και έχω πιει πολύ σάκι. Το βλέπεις το ελάφι, κανένα, ξέρεις, κανένα τέτοιο. Είσαι... Άλεξα Ναζάρη. Είσαι ο Σότα.